Πατέντες. Έλα μωρέ, δεν πειράζει, θα κάνουμε φούρση. Θα χρειαστεί ένα κουταλάκι να βγάλουμε μια... Και λάβρα εδώ και μεγάλα και μικρά. Πόσο. Ωραία, έλα σβήσε. Προλαβαίνει. Λύσα, Μιχάλη. Δώσε, μπράβο. Γιατί 10 χρόνια είναι πολλά, είναι πολύ λίγα. Πολύ έργο έχουμε κάνει και ταυτόχρονα πολύ έργο πρέπει να κάνουμε ακόμα. Χαιρόμαστε όλοι από το Διοικητικό Συμβούλιο και όλοι χαιρόμαστε που είμαστε μαζί παρέα. Κλείσαμε την έκθεση για τα 10 χρόνια του Λυκείου στην Καλέ. Σαρώσαμε. Ναι, πραγματικά και αν το σκεφτούμε λίγο είναι αρκετά συγκινητικό ότι καταφέραμε 10 χρόνια να είμαστε μαζί, να μπορούμε να παράγουμε έργο, να το προβάλλουμε και να προβάλλουμε λίγο τους στόχους που ήταν του Σωματείου και τους εκπαιδευτικούς και τους πολιτιστικούς στόχους και για την αναβάθμιση του τόπου, για την προώθηση των καλών τεχνών. Κάτι που πραγματικά μας φαινόταν δύσκολο, τρομερό. Και όμως τα καταφέραμε, είμαστε εδώ, συνεχίζουμε, έχουμε την αποδοχή του κόσμου και τους ευχαριστούμε γι' αυτό. Και όλα αυτά γίνονται χάρη σε εσάς. Χάρη σε εσάς, συνάδελφοι, που βρίσκεστε εδώ και παράγετε έργο και το προβάλλετε. Πραγματικά, δηλαδή, κατασυγκινημένος, πώς το έχεις πει, Μέρη, τι θα γίνει με αυτό το σύλλογο, θα το φτιάξουμε καμιά φορά. Ναι, εμένα μου έλεγε ο Μιχάλης το πρόβλημα, θέλω να φτιάξω το σύλλογο και του λέω, εγώ έχω τα mail από όλους τους συναδέλφους. Γιατί ως σχολική σύμβουλος είχα τα mail από όλους τους υπηρώτες. Επομένως λέω, θα τους δώσω, θα μπορείς να έχεις μια επικοινωνία, γιατί αυτό ήταν το πρόβλημα του Μιχάλη. Δεν μπορούσε να επικοινωνήσει και να τους βρει. Επομένως λέω, εγώ θα σου βρω αυτούς όλους που είναι στην εκπαίδευση και από εκεί και πέρα θα γίνει. Όντως έγινε αυτό, τα δώσαμε βέβαια τα mail όλα στο Ζωγάκι, ο οποίος είναι... ο οποίος είναι technical manual σε όλα αυτά τα πράγματα. Ήμουνα εγώ, ο Ρημίτης Ράτσικας, η Παπαγεωργίου, ο Γκαλντέμις και συζητούσαμε να κάνουμε ένα σύλλογο. Από εδώ, από εκεί ήμασταν τότε όλοι στο Πανεπιστήμιο πάνω. Πήρα κάπως τα καταστατικά, έκανα ένα σχέδιο, το έδωσα σε δικηγόρους και εδώ και στην Αθήνα. Μου το σχηματοποίησαν όπως έπρεπε. Το έθεσα υπόψη όλων με τον πρωταγωνιστή του Ζωγάκη, που είναι χειριστής των ηλεκτρονικών, εγώ δεν έχω καμιά σχέση με τα ηλεκτρονικά, και τελικά κατορθώσαμε να το κάνουμε. Λοιπόν, θεωρούμε ότι είναι συνολικό επίτευγμα, γιατί σε όποιον πήγαμε να το πούμε ότι έλα να γραφεί στο σύλλογο, δεν αρνήθηκε. Κανένας δεν αρνήθηκε. Και το λόγο αυτό είναι συνολικό το έργο και ως συνολικό έργο οφείλει να συνεχίσει και τα υπόλοιπα χρόνια, δεκαετίες, 20ετίες, 30ετίες, με δεδομένο ότι δεν υπάρχει σύλλογος υπηρετών καλλιτεχνών του πτυχίου χρωματότων σχολών εικαστικών τεχνών. Δεν υπάρχει. Και θα πρέπει κάποτε να μαζευόμαστε, να λέμε τα προβλήματα που έχουμε, να προτείνουμε λύσεις στους αρμόδιους φορείς και να μπορούμε να ελιχθούμε για το καλό της εικαστικής παιδείας και γενικά του πολιτισμού στον υπηρετικό και εκτός αυτού πέρα από τον υπηρετικό χώρο. Γι' αυτό και δεχόμαστε πολλές φορές και έργα άλλων καλλιτεχνών, όπως έγινε αυτή η έκθεση που κάναμε, που πήραμε και άλλους καλλιτέχνες μέσα, και μακάρι να πληθυνθούν όλοι αυτοί και να συμμετέχουν όπως συμμετέχουμε σήμερα και στις εκλογές, και αν έχουμε μεταξύ μας διαφορές για το κοινό καλό της εξομαλύνουμε, και αν θέλουμε κάτι να προτείνουμε στο Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο συνέρχεται και αποφασίζει. Για τον λόγο αυτό φρονώ ότι θα πρέπει να έχουμε υψηλούς στόχους
πάρα πολύ ψηλό στόχο. Δεν ξέρω αν μακρηγόρησα. Πολύ ωραία, Μιχάλη. Μπράβο, ευχαριστούμε. Σχεδόν, αλλά θα παλέψουμε.